με αριθμό 1289 της 19ης Ενάτου 2016. Επίκαιρη ερώτηση του βουλευτή Β' Αθηνών της Νέας Δημοκρατίας κ. Γεράσιμου Γιακουμάτου προς τον Υπουργό Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Κοινωνικής Αλληλεγγύης σχετικά με τον έμφυα των εθελοντικών οργανισμών. Απαντάει η αναπληρώτρια Υπουργός κ. Θεανό Φωτίου. Κύριε Γιακουμάτε, για 2 λεπτά στην πρωτολογία σας. Κύριε Πρόεδρε, αυτό που συμβαίνει στα ιδρύματα που δεν χρηματοδοτούνται από την κυβέρνηση, που είναι νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, που στηρίζονται στη φιλανθρωπία, να τα εξοντώνουμε με το έμφυα, για μένα είναι κοινωνικά ανάργητο και τραγικό. Και το λέω αυτό γιατί, κύριε Πρόεδρε, είναι δυνατόν το άσυλο ανιάτων με τέτοια προβλήματα, που έχει κληροδοτήματα, αλλά είναι τα πιο πολλά ξενίκιαστα και δεν πληρώνουν ενίκιο, να πληρώνει 1 εκατομμύριο έμφυα? Θα οδηγήσουμε αυτούς τους δυστυχισμένους ανθρώπους να πηγαίνουν να τους δίνουμε κοινωνικό σίτιο. Δεν θα μπορεί να ταΐσει τους ανθρώπους αυτούς εάν πληρώσει 1 εκατομμύριο. Είναι μόνο το άσυλο ανιάτων, το χαμόγελο του παιδιού, προσφορές των Ελλήνων, ευρώ για να ζήσουν τα παιδάκια τα αυτά τα οποία έχουν εγκαταλειφθεί, τα ορφανά. Τους βάζετε έμφυα 200.000. Είναι το αμαλείο οικοτροφείο, το οποίο έχει 574.000 έμφυα. Προσέξτε, κύριε Πρόεδρε, για ποιο λόγο? Έχει ένα κληροδότημα, μια δωρεάν, το κτήμα Ζιγκρού, το ξέρουμε όλοι, που είναι πνεύμονας για την Αθήνα. Αυτό το κτήμα δεν έχει 0 έσοδα και έχει και έξοδα για συντήρηση. Και εκεί είναι το μεγαλύτερο κομμάτι αυτό που θα πληρώσει για το έμφυα. Είναι το ορφανοτροφείο Θηλαίων Μέλισσα. Το διαλύουμε. Είναι τα παιδιά ΣΟΣ. Και ρωτώ, κύριε Πρόεδρε, είναι δυνατόν σήμερα αυτό το κράτος να έρθει και να λέει, να εισπράξει με αυτή την κατάσταση έμφυα τόσο πολύ? Έκανα μια πρόταση και στην κυρία Υπουργό, το λέω και σε εσάς και σε όλους, σε όλες τις τέργες της Βουλής. Θα πρέπει να βρεθεί λύση. Αυτό το χρόνο, με αυτή την κρίση τουλάχιστον, να μην πληρώσουν έμφυα, να απαλλαγούν. Πολλοί τρόποι υπάρχουν. Είναι εδώ η κυρία Υπουργός που μοιράζει αφιδωλώς χρήματα να δώσει. Ένα παράδειγμα. Τι μοιράζει με τέτοια ευκολία στη ΔΕΘ Θεσσαλονίκης τα χρήματα αυτών που θα πάρουν άδεια, τα 240 εκατομμύρια? Λαμπρό πεδίο, να το κάνουν πράξη, εάν τα πάρουν. Εμένα μου γράψουν και γράμμα άμα τα πάρουν. Εάν τα πάρουν, να δώσουν τα 3-4 εκατομμύρια για αυτά τα δυστυχισμένα. Θα μας καταργιόνται γενναίες ολόκληρες. Εάν βγάλουμε το άσυλο ανιάτων στον δρόμο, εάν το χαμόγελο του παιδιού κλείσει και αν όλα αυτά τα χωριά σώσει. Ντροπή, κύριε Πρόεδρε, ντροπή. Πρέπει να επέμβει και το Προεδρείο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ, κύριε συνάδελφε. Κυρία Υπουργέ. Είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία για μένα η ερώτησή σας να περιγράψω πρώτον τη μεγάλη εικόνα των Ιδρυμάτων Δημοσίου και Ιδιωτικού Δικαίου στη χώρα μας. Οι υπηρεσίες προσφέρονται σε κλειστές δομές για ευάλωτες ομάδες, δηλαδή ΑΜΕΑ, παιδιά και ηλικιωμένους. Προσφέρονται από 63 νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου και από πάνω από 1000 νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, ΜΚΟ και ΑΜΚΕ, αστικές μη κερδοσκοπικές εταιρείες. Τα ιδρύματα τα οποία είναι τα δημόσια πληρώνονται από το κράτος, αποψηλώθηκαν λόγω κρίσης και δεν έχουν προσωπικό αυτή τη στιγμή και βασίζονται στον πατριωτισμό των εργαζομένων τους και βεβαίως οι υπηρεσίες τους είναι όλες δωρεάν προς τους ωφελούμενους. Τώρα, παράλληλα με τα 63 ιδρύματα έχουν ιδρυθεί αυτά που σας είπα από τις αρχές του 20ου αιώνα μέχρι σήμερα, από το 1910 κτλ. Τα οποία πιστοποιούνται από το Υπουργείο Εργασίας με εισήγηση του ΕΚΑ. Αυτά, παρόσα είπατε πριν, ενισχύονται από το κράτος ως εξής. Με 5 πηγές χρηματοδότησης. Η πρώτη, ασφαλιστικά ταμεία, ΙΚΑ κτλ. Η δεύτερη, από τον ΕΟΠΗ. Η τρίτη, από τα ΕΣΠΑ, όλα τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Η τέταρτη, από επιχορηγήσεις που γίνονται από το Υπουργείο μας μέσω προτάσεων που έρχονται από την περιφέρεια, από τις περιφέρειες. Βεβαίως, τα ίδια ιδρύματα δίνονται να ορίζουν μηνιαία
τροφεία για τους ωφελούμενους τους. Γι' αυτό είναι ιδιωτικού δικαίου. Δηλαδή ενισχύονται και από τους γονείς των ανθρώπων ή τους συγγενείς που είναι εκεί με τροφεία. Το νομικό καθεστώς λειτουργίας τους είναι πολύμορφο, πολυδέδαλο και πολύπλοκο. Θα το αναθεωρήσουμε. Δουλεύουμε με μεγάλη επιτροπή και θα υπάρξουν ενιαίοι δημοκρατικοί κανόνες λειτουργίας και διαχείρισης και διαφάνειας εσόδων-εξόδων. Δεύτερον, πάμε στον έμφυα. Υπενθυμίζω σε εσάς που σίγουρα το ξέρετε ότι επευλήθη το 2013 ο έμφυα και ότι αναφέρεται ρητά τι πρέπει να γίνει, η κυβέρνησή σας τον έγραψε τότε, για αυτά τα ιδρύματα. Λέει λοιπόν ο νόμος 4223 του 2013 ότι για αυτά τα ιδρύματα, νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, όλα τα κτίρια τα οποία λειτουργούν για τους ωφελούμενους τους εξαιρούνται του έμφυα. Εξαιρούνται. Τι δεν εξαιρείται? Αυτά από τα οποία έχουν την περιουσία που τους αποφέρει ή δεν τους αποφέρει κέρδος. Σε κάθε περίπτωση, το οποίο σε κάθε περίπτωση αρμόδιο για τις εξαιρούνται ο έμφυα που βλέπετε, γιατί σας ακούω κύριε Γιακουμάτο, με συγχωρείτε, είναι μόνο για ό,τι δεν χρησιμοποιείται από τα ιδρύματα. Λοιπόν, εσείς προβλέψατε αυτήν ακριβώς ως κυβέρνηση τη ρύθμιση. Το Υπουργείο Οικονομικών μελετάει στα πλαίσια της ιδιαιτερότητας αυτών των καταστάσεων ενιαία κριτήρια αν υπάρξουν φόρο απαλλαγής για αυτές τις ιδιαίτερες κατηγορίες για τις οποίες μιλάμε. Αλλά αυτό είναι αναθεώρηση του νόμου 4223 που εσείς φέρατε. Αυτό είναι το ένα. Τώρα, οι κρατικές επιχορηγήσεις από τον προϋπολογισμό του Υπουργείου μας δίνονται σε νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου που ασκούν προνοιακή πολιτική και οι οποίοι έχουν αποκτήσει πιστοποίηση